Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και καλώς ήρθατε ακόμα Weather News με Μάνος και καλώς ήρθατε σε μια καινούργια νέα εκπομπή. Καλοκαίρι έρχεται κυρίες και κύριοι και μάλιστα ήδη ξεκίνησε σε μερικές περιοχές, αλλά ξεκινήσουμε την πρόγνωσή μας από την Πέμπτη. Οι βροχοπτώσεις στην Πελοπόννησο και στην Αττική επίσης βλέπουμε βροχές και η κεντρική Κρήτη θα έχει επίσης βροχοπτώσεις. Γενικά το μεγαλύτερο μέρος της Ελλάδας θα έχει βροχοπτώσεις. Μέχρι και περίπου στις 8 το πρωί οι βροχοπτώσεις θα έχουν κινηθεί πιο ανατολικά, κυρίως στα Δωδεκάνησα, και μέχρι και το μεσημέρι της Πέμπτης βλέπουμε το μεγαλύτερο μέρος της Ελλάδας βλέπει έντονες βροχοπτώσεις. Έντονες βροχοπτώσεις θα βλέπουν τα Δωδεκάνησα, μιλάμε για την Πέμπτη το μεσημέρι, και την νοτιοδυτική Πελοπόννησο. Γύρω στο απόγευμα θα έχουμε ήδη τις πρώτες καταιγίδες στη νότια Πελοπόννησο και έντονες βροχοπτώσεις ξανά στα Δωδεκάνησα. Μέχρι το βράδυ της Πέμπτης θα ξεκινήσουν έντονες βροχοπτώσεις και καταιγίδες στις Κυκλάδες στην Κρήτη και η Αττική. Ναι, και η Αττική θα έχει έντονες βροχοπτώσεις την Πέμπτη γύρω στις 12 η ώρα, 11 η ώρα το βράδυ, με βροχοπτώσεις και καταιγίδες στην Αττική. Στο ξημέρωμα της Παρασκευής βλέπουμε έντονες βροχοπτώσεις και καταιγίδες στην Κρήτη, Δωδεκάνησα και στις Κυκλάδες. Αν κυλήσουμε το χάρτη μέχρι την Παρασκευή το πρωί, βλέπουμε να έχουμε βροχοπτώσεις στα Δωδεκάνησα και στις Κυκλάδες. Επίσης και η Αττική θα έχει ξανά βροχοπτώσεις. Γενικά η Αττική θα βλέπει συνέχεια βροχοπτώσεις. Βλέπουμε επίσης και η κεντρική Μακεδονία και η Θράκη να έχει βροχοπτώσεις. Μέχρι και το μεσημέρι της Παρασκευής οι βροχοπτώσεις παραμένουν σχεδόν ίδιες, βέβαια είναι πιο έντονες. Στην κεντρική Μακεδονία είναι πιο έντονες οι βροχοπτώσεις. Μέχρι και το βράδυ της Παρασκευής βλέπουμε τα φαινόμενα να έχουν εξασθενήσει. Παραμένουν όμως βροχοπτώσεις μέχρι και την Παρασκευή το βράδυ στην κεντρική Μακεδονία. Το Σάββατο θα είναι πιο ήπια τα φαινόμενα, αλλά συνεχίζονται οι βροχοπτώσεις στην Μακεδονία και πιο έντονα κυρίως στη Ρόδο. Πάμε να δούμε τις μέγιστες θερμοκρασίες για την Πέμπτη. Ας ξεκινήσουμε από την Αττική, που η θερμοκρασία θα κυμανθεί μέχρι και 16 βαθμούς Κελσίου. Θεσσαλονίκη μέχρι και 11 βαθμούς Κελσίου θα κυμανθεί η θερμοκρασία την Πέμπτη το μεσημέρι. Στα Δωδεκάνησα και στις Κυκλάδες έως 17 με 18 βαθμούς Κελσίου. Στην Πελοπόννησο έως 13 βαθμούς Κελσίου και στο Βόρειο Ιόνιο έως 14 βαθμούς Κελσίου. Μέγιστες τιμές για το Σάββατο θα είναι στην Αττική έως 17 βαθμούς Κελσίου, στη Θεσσαλονίκη έως 14, στην Κρήτη έως 15. Μέγιστες θερμοκρασίες στην Παρασκευή θα είναι στη Θράκη έως 13 βαθμούς Κελσίου, στην Κεντρική Μακεδονία έως 13 βαθμούς Κελσίου, στην Αττική έως 14, στην Κρήτη έως 18 βαθμούς Κελσίου, στα Δωδεκάνησα και σήμερα.